Καλησπέρα ομάδα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πακέτο ανακλαστήρων που μου ήρθε από το εξωτερικό και είναι κατάλληλοι ώστε να προσδιορίσουμε τη θέση μας σε περίπτωση που πεζοπορούμε και πιστεύουμε ότι το βράδυ δεν θα βρούμε το ίδιο μονοπάτι και θα χαθούμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτούς τους ανακλαστήρες που θα δούμε ώστε να μπορούμε να βρούμε τη θέση μας. Αυτό είναι το πακέτο με τους ανακλαστήρες που μου ήρθε. Εντάξει, η θήκη είναι από αλλού, απλά εγώ τα έχω βάλει μέσα. Και με το που θα τους τοποθετήσουμε και χτυπήσει και το φωτίσουμε το βράδυ με το φακό μας, απευθείας θα γίνει αντανάκλαση. Επειδή τα έχω χρησιμοποιήσει, μου ήρθανε πριν καμιά εβδομάδα, μπορώ να πω ότι φέγγουν και χωρίς να πέσει πάνω ο φακός και με το φωτισμό της νύχτας. Αν έχει καλή νύχτα και έχει ξαστεριά, με το που θα κουνήσουν λιγάκι από τον αέρα γίνεται ανάκλαση και μπορούμε να τα δούμε. Μπορούν να κρεμαστούν είτε από το πιαστράκι που διαθέτουν στην πίσω πλευρά εδώ πέρα, είτε από εδώ. Μπορούμε επίσης, άμα θέλουμε, να το κρεμάσουμε και στα σακίδιά μας. Άμα πεζοπορούμε και είμαστε 10-15 άτομα, είμαστε πολλά άτομα, μπορούμε να το βάλουμε πίσω στο σακίδιό μας ώστε να βλέπει ο ένας που βρίσκεται ο άλλος. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί βέβαια και στην πόλη, έτσι. Να το βάλουμε στο σακίδιο ώστε όταν είναι νύχτα και γυρνάμε από τη δουλειά μας ή από κάποια εξωτερική εργασία που έχουμε, να μπορούν να μας αντιληφθούν τα αυτοκίνητα. Είναι κατάλληλο και για τη θέση μας σε περίπτωση που πιστεύουμε ότι δεν θα ξαναδούμε το μονοπάτι μας ή πεζοπορούμε εκτός χαρτογραφημένων μονοπατιών, είτε θέλουμε απλά να μας ζουν. Μπορούν, όπως είπαμε, να τα χρησιμοποιήσουμε και με το πιαστράκι πάνω στο σακίδιο ή να περάσουμε κλωστή και να τα κρεμάσουμε. Είναι αυτά εδώ. Το πακέτο είχε νομίζω 12, κάτσε να το δω, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 κομμάτια και πιστεύω πως είναι πολύ έξυπνο σαν κατασκευή, καλή κατασκευή όπως βλέπετε κι εσείς, και πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχει στο σακίδιο κάθε πεζοπόρου. Δεν μιλάμε τώρα για κατάσταση επιβίωσης, έτσι. Μιλάμε ότι είναι καθαρά για σήμανση ώστε να μας βλέπουν οι άλλοι ή να βοηθήσει εμάς σε περίπτωση που θέλουμε να βρούμε το δρόμο της επιστροφής. Επίσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν κάλλιστα και σε άτομα που ασχολούνται με σπήλαια, ώστε να τοποθετηθούν και να μπορούν μέσω των σημαδιών τους να βρουν πώς θα γυρίσουν πίσω. Αυτά ήθελα να πω σήμερα. Το σημερινό βίντεο είχε να κάνει με τους ανακλαστήρες αυτούς και ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Καλή συνέχεια φίλοι και φίλες.